Μίλτος είναι το δεύτερο αγόρι της οικογένειας Μανάκια. Στο δημοτολόγιο της Αυδέλας αναφέρεται ότι γεννήθηκε στις 9 Σεπτεμβρίου του 1882. Ο Μίλτος, σε αντίθεση με τον Γιάννη, ήταν πολύ ζωηρός και συνεχώς δημιουργούσε προβλήματα. Ήτανε ο αντάρτης της οικογένειας, όπως έλεγε η γιαγιά του. Η μεγαλύτερη αδυναμία του Μίλτου μετά τη φωτογραφία ήτανε τ' άλογα. Μια αδυναμία που ξεκίνησε από τα παιδικά του χρόνια και κράτησε μέχρι το θάνατό του. Στο σχολείο δεν ήταν ήσυχος. Μάλωνε συνεχώς. Δημιουργούσε προβλήματα. Ήτανε όμως έξυπνος και με τα γράμματα τα πήγαινε άριστα. Ωστόσο, στο ρουμάνικο γυμνάσιο που τον έστειλε ο πατέρας του εσόκλειστο στα Γιάννενα, δεν κάθισε πάνω από 2 χρόνια. Σαν έφηβος, δεν άφηνε ήσυχα τα κορίτσια του χωριού του. Τα ζητήματα ηθικής βέβαια εκείνη την εποχή ήταν πολύ αυστηρά. Έτσι η οικογένεια Μανάκια έβαλε έναν μπελά στο κεφάλι της. Από τη μια τα προβλήματα που δημιουργούσε, απ' την άλλη το γεγονός ότι δεν έμαθε γράμματα, ανάγκασαν τον πατέρα του να τον στείλει στα Γρεβενά να μάθει κάποια τέχνη. Όμως και οι τέχνες δεν τον ενδιέφεραν τον Μίλτο. Προτίμησε να μην κάνει τίποτα. Ή μάλλον να γίνει μεγάλος ταυλαδόρος, έτσι που ξόδευε τον καιρό του στα καφενεία. Ο Μίλτος όμως δεν είχε μόνο αδυναμίες, είχε και μεγάλα χαρίσματα. Ήτανε κοινωνικός, τίμιος. Αυτές του οι αρετές τον βοήθησαν να κάνει πολλούς και καλούς φίλους. Την κακιά του παιδική συνήθεια να μαλώνει δεν την πήρε μαζί του στα Γρεβενά. Εδώ δεν καυγάδισε. Αντίθετα, ήταν φιλικός και βοηθούσε όποιον είχε ανάγκη βοήθειας. Και αυτό χωρίς ανταλλάγματα. Τα 17 του χρόνια ο Μίλτος αφήνει τα Γρεβενά και έρχεται στα Γιάννενα να δουλέψει στο φωτογραφείο του αδελφού του. Εδώ, στα Γιάννενα, ο Μίλτος αποκτάει την τρίτη και μεγαλύτερη αγάπη του. Τη φωτογραφία. Για πρώτη φορά αποκτάει νόημα η ζωή του. Γίνεται σοβαρός, εργατικός, αφοσιώνεται. Πέφτει πάνω στη φωτογραφία με όλο το πάθος που τον διακρίνει. Όμως δεν κλείνεται στο φωτογραφείο. Δεν περιορίζεται μόνο στην τέχνη του. Τον ενδιαφέρουν το ίδιο άμεσα και τα κοινά. Από το 1900 ακόμα γίνεται μέλος της Μακεδονικής Επαναστατικής Οργάνωσης που παλεύει ενάντια στο φεουδαλικό σύστημα της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας για την απελευθέρωση της περιοχής. Ανάμεσα στις άλλες δραστηριότητες που έδειξε ο Μίλτος σαν μέλος αυτής της οργάνωσης ήταν και η μεταφορά όπλων για τον αγώνα από την ελεύθερη Ελλάδα. Μέρος αυτών των όπλων είχαν μεταφερθεί και στο μοναστήρι, όπου τα αδέρφια Μανάκια επισκεπτότανε τακτικά από το 1900 ακόμα, μέχρι που τελικά μετόκισαν εδώ οριστικά. Για τις επαναστατικές απελευθερωτικές του δραστηριότητες, ο Μίλτος τιμήθηκε με την αναφορά του ονόματός του σε ένα ποίημα εκείνης της εποχής. «Εμείς είμαστε άφταστοι κοφίτες, με μουστάκια και μουσια και δικός μας έμπιστος σύντροφος ήταν ο φωτογράφος Μιλτιάδης. Συναντηθήκαμε στην Αυδέλα, αργότερα στα Γιάννενα, όπου έδωσα παραγγελία σχετική στα γαλάζια νερά της λίμνης». Οι δεσμοί του Μίλτου με την Μακεδονική Επανάσταση συνεχίζονται και στο μοναστήρι που μετακομίζει μαζί με τον αδελφό του το 1906. Στη διάρκεια των Βαλκανικών πολέμων, ο Μίλτος τον περισσότερο καιρό τον περνάει στην Αυδέλα κοντά στον άρρωστο πατέρα του. Στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο τον βρίσκουμε φαντάρο. Τον ξαναβρίσκουμε φαντάρο, πολιτοφύλακα, στις αρχές του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου.
Στο μοναστήρι ο Μίλτος, από τη στιγμή που πάτησε το πόδι του μέχρι που πέθανε, είχε μεγάλη κοινωνική δραστηριότητα. Ήτανε μέλος σε πολλούς και διαφορετικούς ομίλους, ακόμα και στον Ερυθρό Σταυρό. Από τη μια η φωτογραφία, από την άλλη τα άλογα, το τάβλι, οι πόλεμοι, οι κοινωνικές δραστηριότητες, ο Μίλτος άργησε να παντρευτεί, παρότι ήταν αραβωνιασμένος με τη βασιλική Νταούκα για περισσότερα από 10 χρόνια. Τελικά, λίγο πριν τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, ο Μίλτος κατόρθωσε να κρατήσει την υπόσχεσή του στη βασιλική. Παντρεύτηκε τη συγχωριανή του, αν και είχε περάσει τα 50. Οι δυο τους δεν έκαναν παιδιά. Γι' αυτό υιοθέτησαν τον ανιψιό της βασιλικής, τον Λεωνίδα Νταούκα, που γεννήθηκε στα Γρεβενά στις 10 Μαΐου του 1935. Σήμερα, ο Λεωνίδας ζει παντρεμένος με τη γιατρό Βασέλνικα Πέτσιευσκα στη Ιουγκοσλαβία. Έχουν 2 παιδιά. Μετά την απελευθέρωση της Ιουγκοσλαβίας, ο Μίλτος δούλεψε για λίγο ακόμα και ύστερα πέρασε στη σύνταξη μέχρι που πέθανε ήσυχα στο μοναστήρι στις 8 και 4 το πρωί στις 5 Μαρτίου του 1964 στα 84 χρόνια του. 6 χρόνια αργότερα πέθανε και η γυναίκα του.